Καλημέρα σε όλους. Κάνω το συγκεκριμένο βίντεο στο κανάλι. Είμαι ο Γιάννης Κοσμίδης. Πάμε με τις γραφούλες. Πρώτη μέρα χωρίς το λεπτό να είναι γεμάτο από το για το επόμενο. Άντε μάγκες. GG. Άντε. Πάλι πίσω γαλαρία. Άντε πίσω. Πάμε τώρα στη δουλειά. Τώρα ήρθα για δουλειά μάγκες. Σύνησα πολύ, αλλά είναι τόσο πολύ κεφαλός σήμερα. Μια χαρά. Χαρά μάγκες. GG. Το κάνει σάκι λίγο νερό. Παντελόνι μαύρο. Παπούτσια αυτά τα ψηλά. Και μαζί μου την ομπρέλα. Θα βρέξει για αυτό και την ομπρέλα. Βρέχει λίγο ψυχαλής τώρα. Μια χαρά. Αυτό το συνέστημα που δεν είχε το κόσμο που θα έρθει χωρίς βαβούρα τα παιδιά. Μια χαρά. Τώρα πάμε δουλειά, πάμε στο γραφείο. Αφήνω βίντεο στο ίδιο κάμερα. Κάμερα, κάμερα. Πάμε. Like και κάκουλες. Καλά είναι έτσι καλιά. Καλά μαγκές. Πάει δουλειά, πάμε να. Πρατήριο Shell. Για να γίνουμε κάμερα. Όλα μια χαρά μαγκές. Όλα. Πεθαίνω για σένα. Όλα τα όνειρα που φαίνομαι εμείς οι δυο. Πεθαίνω για σένα. Χωρίς να το ξέρεις. Για σένα θα τα δίνα όλα. Ακόμα και την καρδιά. Χθες μου έκανε ένα σκόμε γιατί μου έτσι δουλειά έκανα ένα short. Είχα λίγο 10 λεπτό διάλειμμα, έκανα ένα short και μου λέει ο μάγκας, φίλε, πολύ φυτό είσαι, νομίζω που έχεις μάγκα σου και του γράφω από κάτω σκόμε. Λέω, φίλε, δουλεύω, ταξίνω τα αρχίδια μου, ταξίνω κάτω στην καρέκλα και παίρνω 900 ευρώ χωρίς να κάνω τίποτα, του λέω. Αλλά τον έξουξε. Δουλεύω μεταξύ, δεν κάνω τίποτα και μετά κάνω μια καρέκλα και στο κινητό μου όλη μέρα. Πήγαμε στο πισκελό μου YouTube και πληρώνουμε 900 ευρώ μάγκες. Και είναι δημόσιο, είναι ιδιωτικός υπάλληλος είμαι. Πληρώνουμε 900 ευρώ σε μια εταιρεία. Δεν κάνω τίποτα. Έχω κοντρίτσα 66-51, μπράβο. Όχι, νομίζω, τον άρχιστο 66, έτσι μπροστά. Μάγκες. Μόνο μάγκες, μόνο
Α, τρεις επιβάτες και ένας οδηγός. Κάνα μαγιές. Θα δίνουν και το πιο ωραία κάμερα αυτό. Ανεβαίνουμε, τρυπάνε. Περάμε κόκκινο τρόπο, περάμε κόκκινο. Όχι, πάσα το αυτό πάμε. Το καλή μας το πάρει. Για να τώρα... Κοιτάξτε εδώ γέστρα. Όπως κοιτάξτε άστρα. Γιατί συνεργάτε. Πέτρι βράγατε. Να κοιτάτε ευρύ. Κοιτά μορφή. Κοιτά φεγγαλό. Μετά πάρα. Θα πρέπει να είναι 76 μαγειρός. Πάλι ρε, έκανε μαλάκες. Κάτι έβραδε κάνει έργα τώρα, φίλες. Εκεί. Δεν βράδυ. Νύχτα όμορφη. Νύχτα φεγγαρόστη. Εντάξει, πρέπει να την πέρασα. Πάμε like και γραφούλη. Πάμε like και γραφούλη. La foglia respirata στο δρόμο, το πεντάκι, τα κάθαρος, εμπρός. Έτοιμο, δεν ξέρω που έχει. Τώρα αρέσει, τώρα αρέσει. Είναι καθαρό. Και εδώ, εμπρός. Μέχρι στις αρχές της Ελευσίνας. Το πέφερε με το πρίτσι, τα λάγια στο πρίτσι. Δεν την έρθεις, δεν θα πηγαίνεις καλά την γραμμό. Έλα, κόρτατς. Σε κλείνει για τρόπο, μάγες. Μπράβο, το δεν έκανε μετά από. Παιδιά, αυτό είναι το like το βίντεο. Πάμε